Φίλες και φίλοι, γεια σας. Ξανά, εδώ, από την ψηφιακή φωλέα, η οποία άρχισε πάλι να έρχεται κοντά σας σιγά σιγά. Είχαμε ένα κενό, σας είπα ότι είχαμε κάποιες υποχρεώσεις, τις οποίες έπρεπε να ολοκληρώσουμε σωστά. Σήμερα λοιπόν έχω τη χαρά να έχω κοντά μου τον ξάδερφό μου, τον Γιώργο τον Καζατζίδη, που είναι ένα πάρα πολύ καλό παιδί, είναι πολύ αγαπημένο μου ξαδερφάκι, τον αγαπάω από μικρό. Θα μας παίξει καχόν. Επιλέξαμε, παίζει βέβαια όλα τα ακουστά. Επιλέξαμε ένα ομάλ παλιό, ωραίο, πάνω στο οποίο θα σας πούμε ένα τραγούδι που έχω γράψει το 22, στίχο. Θα το ταιριάξουμε έτσι λίγο πάνω, να το ακούσουμε όμορφα, να το απολαύσουμε. Και θα θέλαμε να ακούσουμε, να διαβάσουμε τα σχόλιά σας από κάτω, όπως λέω πάντα. Πάμε Γιώργο. Πάμε. Ντοκίσε με τέμεναν έλαν έλαϊ, ντοκίσε με τέμεναν έλαν έλαϊ. Άλλο κοίταγε ανέβατο, μάνα μου να ηλιεμέναν έλαν έλαϊ, μάνα μου να ηλιεμέναν έλαν έλαϊ. Τα ριζίκον τη μοίρα με έλαν έλαϊ, τα ριζίκον τη μοίρα με έλαν έλαϊ. Και χωρίσες εν το γιαύροπον, δίσαν και κακό πήραν έλαν έλαϊ, δίσαν και κακό πήραν έλαν έλαϊ. Το καρδόκο, βρουλείς και το καρδόκο μέλαν μέλαει. Και να κι εγώ σε ένα πέσορμαν, είμαι μικρό δέντρο πονέλαν έλαει, είμαι μικρό δέντρο πονέλαν έλαει. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά.